Δεν παίρνει ποτέ τηλέφωνο. Δεν στέλνει ποτέ μήνυμα. Εσύ είσαι πάντα αυτός που κάνει το πρώτο βήμα. Κάθε φορά είναι κουραστικό, μπερδεμένο, εκνευριστικό. Αναρωτιέσαι, νοιάζεται καν. Χάνω το χρόνο μου να προσπαθήσω περισσότερο ή να το αφήσω. Η αλήθεια. Αν δεν παίρνει ποτέ τηλέφωνο ή δεν στέλνει πρώτο μήνυμα, σπάνια σημαίνει ότι δεν νοιάζεται. Μερικές φορές σημαίνει κάτι πιο βαθύ, κάτι που οι στοικοί άντρες καταλαβαίνουν, αλλά οι περισσότεροι όχι. Ετοιμάσου να μάθεις το στοικό τρόπο να διαχειρίζεσαι αυτή τη σιωπή, αυτή την απουσία, γιατί το να κυνηγάς δεν θα δουλέψει. Η απελπισία δεν θα δουλέψει. Μόνο αυτό θα δουλέψει. Εισαγωγή. Σε έναν κόσμο που είναι κολλημένος με τη συνεχή επικοινωνία, τις άμεσες απαντήσεις και τα ατελείωτα μηνύματα, η σιωπή μπορεί να μοιάζει με απόρριψη, ειδικά όταν έρχεται από μια γυναίκα που σε νοιάζει πραγματικά. Αλλά ο στοικός άντρας ξέρει ότι η ηρεμία του δεν εξαρτάται από τις πράξεις των άλλων. Η αξία του δεν μετριέται από το ποιος ξεκινάει πρώτος στην επικοινωνία. Η δύναμη του φαίνεται στο πώς αντιδρά σε ό,τι δεν μπορεί να ελέγξει. Όταν εκείνη δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη, αυτή είναι η στιγμή σου. Η στιγμή να δείξεις δύναμη μέσα από την ηρεμία, υπομονή μέσα από τη σιωπή και εξέλιξη μέσα από τη μοναξιά. Δεν θα ξεκινήσει κάθε γυναίκα πρώτη. Δεν θα είναι κάθε σχέση ισορροπημένη. Και αυτό είναι εντάξει, γιατί η μεγαλύτερη μορφή αγάπης που μπορεί να έχει ένας άντρας για τον εαυτό του είναι ο αυτοσεβασμός. Αυτή είναι η βάση για να προσελκύσεις γυναίκες που σε εκτιμούν. 1. Δεν είναι εκείνη υπεύθυνη για την ευτυχία σου. Εσύ είσαι. Αυτή είναι η πρώτη αλήθεια που πολλοί άντρες ξεχνούν. Κανένα μήνυμα, καμία κλίση, καμία επικοινωνία από γυναίκα δεν μπορεί να σε ολοκληρώσει. Η ευτυχία σου πρέπει να έρχεται από μέσα σου. Όταν βασίζεσαι σε εκείνη να επικοινωνήσει πρώτη για να νιώσεις ότι αξίζεις, παραδίδεις τη δύναμή σου. Δίνεις την ηρεμία σου στην απρόβλεπτη συμπεριφορά της. Ο στοικισμός διδάσκει. Έλεγξε ό,τι μπορείς. Αποδέξου ό,τι δεν μπορείς. Δεν μπορείς να ελέγξεις αν ή πότε θα σε πάρει. Μπορείς να ελέγξεις πώς θα αντιδράσεις, να το θυμίζεις στον εαυτό σου κάθε μέρα. Η αξία σου δεν αλλάζει από τη σιωπή της. Το ότι δεν ξεκινάει εκείνη, λέει κάτι για εκείνη, όχι για σένα. 2. Μερικές φορές σε δοκιμάζει σιωπηλά. Δεν είναι κάθε γυναίκα που δεν παίρνει πρώτη τηλέφωνο, αδιάφορη. Κάποιες το κάνουν επίτηδες, ακόμα και ασυνείδητα, για να δουν αν είσαι ο τύπος άντρα που μπορεί να σταθεί στα πόδια του χωρίς να χρειάζεται συνεχώς επιβεβαίωση. Με το να μην ξεκινάει, σε δοκιμάζει. Θα την κυνηγήσεις όπως οι άλλοι. Θα λυγίσεις την αβεβαιότητα ή θα μείνεις σταθερός, ήρεμος και αξιοπρεπής. Αυτό είναι βασικό μάθημα του στοικισμού. Όταν δοκιμάζεσαι από σιωπή ή απουσία, ο στοικός άντρας δεν πανικοβάλλεται ούτε παρακαλάει. Μένει ψύχρεμος, ξέροντας ότι η ηρεμία του δεν μπορεί να του αφαιρεθεί χωρίς τη συγκατάθεσή του. 3. Η υπερβολική διαθεσιμότητα καταστρέφει την έλξη. Οι άνθρωποι εκτιμούν ότι είναι σπάνιο. Αν είσαι πάντα διαθέσιμος, στέλνεις πρώτος, παίρνεις πρώτος, γίνεσαι προβλέψιμος και συνηθισμένος. Η έλξη χρειάζεται μυστήριο, χώρο και λίγο άγνωστο. Σκέψου το έτσι. Αν απαντάς πάντα αμέσως, μαθαίνει ότι θα είσαι εκεί ό,τι και αν γίνει. Αυτό μειώνει την επιθυμία της, όχι τα συναισθήματά της. Όταν κάνεις πίσω, όταν δεν ξεκινάς για λίγο, δημιουργείς ένα κενό. Και σε αυτό το κενό αρχίζει να της λείπεις. Αρχίζει να αναρωτιέται και τότε ξαναγεννιέται η έλξη. 4. Εστίασε ασταμάτητα στη δική σου εξέλιξη. Μία από τις μεγαλύτερες στοικές πρακτικές είναι να επικεντρώνεις την ενέργειά σου σε ό,τι έχει πραγματικά σημασία, στην αυτοκυριαρχία σου, αντί να κολλάς στην έλλειψη επικοινωνίας της. Δούλεψε το μυαλό σου με διάβασμα, μάθηση και σκέψη. Δούλεψε το σώμα σου με άσκηση και πειθαρχία. Δούλεψε την καριέρα και τα οικονομικά σου με συγκέντρωση και επιμονή. Διεύρυνε τον κοινωνικό σου κύκλο και τα πάθη σου. Όταν η ζωή σου είναι πλούσια, γεμάτη και ουσιαστική από μόνη της, γίνεσαι μαγνητικός. Το νιώθει και είναι ακαταμάχητο. 5. Η σιωπή είναι το πιο δυνατό σου όπλο. Η σιωπή δεν είναι απλά απουσία ήχου ή λέξεων,
Είναι δήλωση, όριο. Με το να μην κυνηγάς, να μην παρακαλάς, να μην τη βομβαρδίζεις με μηνύματα ή κλήσεις, στέλνεις ένα δυνατό μήνυμα. Εκτιμώ τον εαυτό μου αρκετά για να μην κυνηγάω ό,τι δεν μου δίνεται ελεύθερα. Αυτή η σιωπή δεν είναι ψυχρότητα ή σκληρότητα. Είναι δύναμη μέσα στην ηρεμία. Εμπνέει σεβασμό γιατί δείχνει αυτοπεποίθηση και αυτοέλεγχο. 6. Περίμενε ένα από 2 αποτελέσματα και τα 2 είναι νίκες. Όταν σταματήσεις να ξεκινάς εσύ, αποτέλεσμα πρώτο. Παρατηρεί την απουσία σου. Νιώθει τη σιωπή σου σαν σκιά. Αναρωτιέται γιατί σταμάτησες να παίρνεις ή να στέλνεις. Μπορεί να επικοινωνήσει, να απολογηθεί ή να εξηγήσει. Ή μπορεί να αρχίσει να σε κυνηγάει. Αποτέλεσμα 2. Δεν το προσέχει ή δεν την νοιάζει. Και αυτό είναι πολύτιμη γνώση. Γιατί? Γιατί μόλις γλίτωσες χρόνια χαμένης ενέργειας για κάποιον που δεν σε σεβόταν. Η ηρεμία σου μένει άθικτη. 7. Όταν επικοινωνήσει εκείνη, απάντησε σαν άντρας που έχει ήδη κερδίσει. Αν σε πάρει ή σου στείλει πρώτη, μην δείξεις απελπισία ή ανάγκη. Απάντησε με ήρεμη αυτοπεποίθηση. Κράτα τον τόνο σου ελαφρύ και θετικό. Μην κάνεις ανακρίσεις ή δράματα. Τέριαξε την ενέργειά της χωρίς να χάσεις τη δική σου. Δες το σαν ευκαιρία να ξανασυνδεθείτε με τους δικούς σου όρους, όχι με τους δικούς της. Θυμήσου, η δύναμη είναι στη στάση σου, όχι στο πότε στέλνει μήνυμα. 8. Σταμάτα να προσπαθείς να ερμηνεύσεις τη σιωπή της. Οι άντρες συχνά παγιδεύονται στο ατελείωτο, γιατί δεν μου στέλνει. Φαντάζονται κάθε σενάριο, κάθε πιθανή αιτία. Αυτή η σκέψη σου τρώει την ηρεμία. Ο στοικισμός διδάσκει ριζική αποδοχή. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις ή να ελέγξεις τις πράξεις της. Πρέπει μόνο να ελέγξεις τη δική σου αντίδραση. Άφησε την ανάγκη να ερμηνεύεις τη σιωπή της. Εστίασε στην εξέλιξή σου, την πειθαρχία σου και την ηρεμία σου. 9. Έλεγξε πρώτα τον εαυτό σου. Αυτή είναι η αληθινή δύναμη, η βάση της στοικής σοφίας. Δεν μπορείς να ελέγξεις τα εξωτερικά γεγονότα. Μόνο τις εσωτερικές σου αντιδράσεις. Οι συνήθειες της στα μηνύματα είναι έξω από τον έλεγχό σου. Η αυτοεκτίμησή σου όχι. Η ηρεμία σου όχι. Οι επιλογές σου όχι. Κάθε φορά που αντιστέκεσαι στην παρόρμηση να κυνηγήσεις, να πανικοβληθείς, να παρακαλέσεις, κερδίζεις. Εξασκείς κυριαρχία στα συναισθήματα και τις επιθυμίες σου. Αυτή η κυριαρχία είναι ελκυστική. Είναι σπάνια. Είναι μαγνητική. 10. Η σωστή γυναίκα θα εκτιμήσει τη δύναμή σου. Οι γυναίκες που ταιριάζουν πραγματικά με έναν άντρα αξίας δεν παίζουν ατελείωτα παιχνίδια ή τεστ. Σέβονται και θαυμάζουν έναν άντρα που σέβεται τον εαυτό του. Τελικά, η γυναίκα που βλέπει την ήρεμη, υπομονετική και ακλόνητη φύση σου θα επικοινωνήσει από μόνη της, γιατί ξέρει ότι είσαι το έπαθλο, όχι η εφεδρεία. Τελικές σκέψεις. Αν δεν παίρνει ποτέ τηλέφωνο ή δεν στέλνει πρώτη, μην κυνηγάς τη σιωπή της, μην παρακαλάς για προσοχή, μη σπαταλάς ενέργεια να ερμηνεύεις κάθε στιγμή. Κάνε πίσω με ήσυχη δύναμη. Ζήσε τη ζωή σου με σκοπό και πάθος. Άσε η σιωπή σου να δείχνει τον αυτοσεβασμό σου. Γιατί ο άντρας που ελέγχει τον εαυτό του είναι ο άντρας που εμπνέει σεβασμό. Ο άντρας που δεν κυνηγάει είναι ο άντρας που πραγματικά τον θέλουν. Η σιωπή της δεν είναι απόρριψη. Είναι η πρόσκλησή σου να γίνεις καλύτερος, πιο δυνατός, πιο ελεύθερος. Μείνε σταθερός, μείνε στοικός και δες τη σωστή γυναίκα να έρχεται, γιατί βλέπει έναν άντρα που δεν κυνηγάει καμία άλλη. Αυτό δεν είναι απλά συμβουλή. Είναι ο δρόμος του στοικού άντρα.